Η κυβαντική τεχνολογία, η Quantum Technology, αποτελεί μία από τις πιο προηγμένες και καινοτόμες επιστημονικές περιοχές του 21ου αιώνα. Βασίζεται στις αρχές της κυβαντικής μηχανικής, η οποία μελετά φαινόμενα σε ατομικό και υποατομικό επίπεδο. Οι κυβαντικές επικοινωνίες, οι Quantum Communications, χρησιμοποιούν τις ιδιότητες των κυβαντικών σωματιδίων, όπως η υπέρθεση και η εμπλοκή, για τη δημιουργία ασφαλών και γρήγορων μεθόδων μετάδοσης πληροφορίας. Και εκεί είναι που αρχίζει να γίνεται ενδιαφέρον, γιατί αυτή η τεχνολογία υπόσχεται να φέρει επανάσταση στις επικοινωνίες, προσφέροντας απόλυτη ασφάλεια δεδομένων και νέες δυνατότητες στην εξέλιξη των δικτύων και των υπολογιστικών συστημάτων. Αλλά τι είναι ακριβώς οι κυβαντικές επικοινωνίες? Οι κυβαντικές τηλεπικοινωνίες είναι μια νέα και επαναστατική τεχνολογία που μας επιτρέπει την απολύτως ασφαλή μετάδοση της πληροφορίας, κάτι που σήμερα είναι πολύ αναγκαίο λόγω της κυβερνοασφάλειας. Σε αντίθεση με τα σημερινά συστήματα που βασίζεται η κρυπτογράφηση σε πολύπλοκους μαθηματικούς αλγόριθμους, οι κυβαντικές τηλεπικοινωνίες βασίζονται στους ίδιους τους νόμους της φυσικής και συγκεκριμένα της κυβαντικής φυσικής. Η βασική τεχνολογία που χρησιμοποιείται είναι η κυβαντική διανομή κλειδιού. Μέσω αυτής δημιουργούνται και ανταλλάσσονται μυστικά κρυπτογραφικά κλειδιά, τα οποία δεν μπορούν να παραβιαστούν ούτε από τους σημερινούς υπερυπολογιστές, ούτε από τους κυβαντικούς υπολογιστές του μέλλοντος. Και αυτό γιατί οποιαδήποτε προσπάθεια υποκλοπής γίνεται άμεσα αντιληπτή. Αυτό οφείλεται σε αρχές της κυβαντικής φυσικής και τα φαινόμενά της. Είναι σαν να στέλνεις ένα κλειδωμένο κουτί που καταλαβαίνει αν κάποιος προσπαθήσει να το ανοίξει. Αν γίνει προσπάθεια υποκλοπής, τότε το κουτί καταστρέφεται και το περιεχόμενο αλλοιώνεται. Άρα η απειλή εντοπίζεται πριν καν ξεκινήσει η αποστολή του μηνύματος. Ένας λόγος που οι κυβαντικές επικοινωνίες μας απασχολούν όλο και περισσότερο είναι λόγω της απειλής των κυβαντικών υπολογιστών, οι οποίοι θα μπορούν να σπάσουν τα σημερινά συστήματα κρυπτογράφησης, απειλώντας τις επικοινωνίες, τα email, τις τραπεζικές συναλλαγές και τις κρίσιμες υποδομές. Οι σύγχρονοι αλγόριθμοι κρυπτογράφησης, όπως οι RSA και DSA, βασίζονται σε μαθηματικά προβλήματα που οι κυβαντικοί υπολογιστές μπορούν να λύσουν γρήγορα. Ακόμη πιο ανησυχητικό είναι ότι οι κυβερνοεγκληματίες μπορούν ήδη να υποκλέψουν κρυπτογραφημένα δεδομένα και να τα αποκρυπτογραφήσουν στο μέλλον. Όμως εδώ έρχονται οι κυβαντικές τηλεπικοινωνίες, ειδικά η κυβαντική διανομή κλειδιού, προκειμένου να προσφέρουν ασφάλεια γιατί βασίζονται στους νόμους φυσικής. Γιατί η απειλή είναι πολύ πιο κοντά από όσο νομίζουμε. Στον χώρο της κυβερνοασφάλειας μιλάμε για το λεγόμενο Q-Day, την ημέρα δηλαδή που οι κυβαντικοί υπολογιστές θα είναι ικανοί να σπάσουν τα βασικά συστήματα κρυπτογράφησης που προστατεύουν σήμερα τα δεδομένα μας, τις επικοινωνίες, τα email, τις τραπεζικές συναλλαγές, τις κρίσιμες υποδομές του δημόσιου και ιδιωτικού τομέα. Σημερινοί αλγόριθμοι κρυπτογράφησης που χρησιμοποιούνται για την ανταλλαγή και την προστασία κλειδιών βασίζονται σε μαθηματικά προβλήματα που ένας κυβαντικός υπολογιστής μπορεί να λύσει σε ελάχιστο χρόνο. Ακόμη πιο ανησυχητικό είναι ότι η απειλή έχει ήδη ξεκινήσει. Κακόβουλοι δρόντες μπορούν από σήμερα να υποκλέψουν κρυπτογραφημένα δεδομένα και να τα αποκρυπτογραφήσουν στο μέλλον, όταν αποκτήσουν την κατάλληλη κυβαντική υπολογιστική ισχύ. Αυτό το σενάριο το ονομάζουμε Store Now, Decrypt Later, δηλαδή αποθήκευσε τώρα, αποκρυπτογράφησε αργότερα. Οι κυβαντικές τηλεπικοινωνίες και η κυβαντική διανομή κλειδιού είναι η μόνη τεχνολογία που προσφέρει ασφάλεια ακόμη απέναντι και σε κυβαντικούς υπολογιστές, γιατί δεν βασίζεται σε μαθηματικούς αλγόριθμους, αλλά στους νόμους της φυσικής, όπου κανείς δεν μπορεί να παραβιάσει. Οι κυβαντικές υποδομές επικοινωνιών δεν είναι απλώς μια τεχνολογική καινοτομία, αλλά μια στρατηγική επένδυση στην εθνική ασφάλεια και την ψηφιακή κυριαρχία των χωρών. Η υλοποίησή τους μας δίνει τη δυνατότητα να προστατεύσουμε ευαίσθητες πληροφορίες και κρίσιμες υποδομές, ειδικά σε τομείς όπως είναι η δημόσια διοίκηση και οι ενόπλες δυνάμεις. Παράλληλα, οι κυβαντικές επικοινωνίες αποτελούν το πρώτο βήμα προς το κυβαντικό διαδίκτυο, ένα νέο είδος δικτύωσης όπου οι κυβαντικοί υπολογιστές θα μπορούν να επικοινωνούν μεταξύ τους σε πραγματικό χρόνο. Οι κυβαντικές υποδομές επικοινωνιών δεν είναι απλώς μια ακόμη τεχνολογική καινοτομία. Είναι μια στρατηγική επένδυση στην εθνική ασφάλεια και την ψηφιακή κυριαρχία των χωρών. Η υλοποίησή τους μας δίνει τη δυνατότητα να προστατεύσουμε ευαίσθητες πληροφορίες και κρίσιμες υποδομές, ειδικά σε τομείς όπως τα κυβερνητικά δίκτυα, η δημόσια διοίκηση, οι ένοπλες δυνάμεις, οι υπηρεσίες εθνικής ασφάλειας, τα νοσοκομεία, τα ιατρικά μας δεδομένα, ενεργειακά και τηλεπικοινωνιακά δίκτυα, καθώς και τραπεζικά και χρηματοπιστωτικά συστήματα. Παράλληλα, οι κυβαντικές επικοινωνίες αποτελούν το πρώτο βήμα προς το κυβαντικό διαδίκτυο.
είναι ένα νέο είδος δικτύωσης, όπου οι κβαντικοί υπολογιστές θα μπορούν να επικοινωνούν μεταξύ τους σε πραγματικό χρόνο. Αν και το κβαντικό διαδίκτυο βρίσκεται ακόμη σε ερευνητικό στάδιο, μέσα στα επόμενα χρόνια αναμένεται να ανατρέψει πλήρως ό,τι γνωρίζουμε για την υπολογιστική ισχύ και την ασφάλεια. Άρα, επενδύοντας σήμερα στις κβαντικές υποδομές, προστατεύουμε το παρόν μας και ταυτόχρονα χτίζουμε το μέλλον της Ευρώπης και της χώρας μας στη νέα ψηφιακή εποχή. Οι κβαντικές τηλεπικοινωνίες προωθούν την εθνική ασφάλεια και την ψηφιακή κυριαρχία, καθιστώντας τις πιο ασφαλείς επικοινωνίες δυνατές. Η Ευρωπαϊκή Ένωση επενδύει στρατηγικά σε αυτές μέσω της πρωτοβουλίας EuroQCI, ξεκινώντας από το 2019 με στόχο την ανάπτυξη μιας πανευρωπαϊκής υποδομής κβαντικών επικοινωνιών. Μέχρι το 2030, όλα τα κράτη-μέλη πρέπει να διαθέτουν επιχειρησιακά δίκτυα διανομής κβαντικών κλειδιών και κυβερνητικές υπηρεσίες. Η Ελλάδα πρωτοστατεί με το έργο Ελλάς QCI, συντονισμένο από το ΕΙΔΙΤΕ, υπό την καθοδήγηση της Γενικής Γραμματείας Τηλεπικοινωνιών και Ταχυδρομείων και την υποστήριξη του Υπουργείου Ψηφιακής Διακυβέρνησης. Η διανομή κβαντικών κλειδιών γίνεται μέσω οπτικών ινών και δορυφορικών ζεύξεων, και η ανάπτυξη 650 χιλιόμετρων οπτικού δικτύου για κβαντική διανομή κλειδιών περιλαμβάνει 13 κυβερνητικούς κόμβους και 7 ερευνητικούς κόμβους για πιλωτική λειτουργία. Στην Αθήνα λειτουργεί ήδη πιλωτικό δίκτυο 120 χιλιόμετρων με 8 κόμβους, διασυνδέοντας το ΕΙΔΙΤΕ, το Εθνικό και Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών, το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο και το Δημόκτο, για την τεχνική ορίμανση και την προετοιμασία για ευρεία ανάπτυξη των δικτύων του Ελλάς QCI. Και η Ελλάδα φιλοξενεί και σημαντικά συνέδρια, προς το QCI Days που πραγματοποιήθηκε πρόσφατα στην Αθήνα. Η Ευρωπαϊκή Ένωση επενδύει στρατηγικά στις κβαντικές επικοινωνίες μέσω της Ευρωπαϊκής Πρωτοβουλίας EuroQCI, η οποία ξεκίνησε το 2019 και στόχος είναι να αναπτυχθεί μια πανευρωπαϊκή υποδομή κβαντικών επικοινωνιών. Μέχρι το 2030, όλα τα κράτη-μέλη της Ένωσης πρέπει να διαθέτουν τουλάχιστον σε κυβερνητικό επίπεδο επιχειρησιακά δίκτυα διανομής κβαντικών κλειδιών. Η Ελλάδα έχει αναλάβει πρωταγωνιστικό ρόλο με το έργο Ελλάς QCI, την Εθνική Υποδομή Κβαντικών Επικοινωνιών, την οποία συντονίσει το Εθνικό Δίκτυο Υποδομών Τεχνολογίας και Έρευνας ΕΔΙΤΕ υπό την καθοδήγηση της Γενικής Γραμματείας Τηλεπικοινωνιών και Ταχυδρομείων και την υποστήριξη φυσικά του Υπουργείου Ψηφιακής Διακυβέρνησης. Το Ελλάς QCI ξεκίνησε τον Ιανουάριο του 2023 και θα ολοκληρωθεί το 2026. Η πρώτη φάση του περιλαμβάνει την ανάπτυξη 3 δικτύων κβαντικών επικοινωνιών σε στρατηγικές πόλεις, στην Αθήνα, τη Θεσσαλονίκη και το Ηράκλειο Κρήτης, τη διασύνδεσή τους με 3 αστεροσκοπεία της Ελλάδας, του Χελμού, του Χολομόντα και του Σκίνακα, τα οποία αναβαθμίζονται αυτή τη στιγμή σε οπτική επίγειη σταθμή, Optical Ground Stations, για τη δορυφορική διανομή κβαντικών κλειδιών, στο πλαίσιο της αποστολής του πρώτου δοκιμαστικού δορυφόρου της Ένωσης, όπου τον ονομάζουμε Eagle One και αναμένεται να τεθεί σε τροχιά από τα μέσα του 2026 και μετά. Η ανάπτυξη των κβαντικών υποδομών είναι καθοριστική για την εδραίωση ψηφιακής κυριαρχίας και ασφάλειας στην Ευρώπη, με την Ελλάδα να ηγείται των προσπαθειών να αναδεικνύει τη σημασία της τεχνολογικής πρωτοπορίας και της διεθνούς συνεργασίας στην επίτευξη αυτών των στόχων. Η συνεχής επένδυση και καινοτομία θα διασφαλίσει ένα ασφαλές και ανθεκτικό ψηφιακό μέλλον.